Hello Europe! Όσες χώρες μείνανε. Hello Greece, hello Cyprus. Καλώς ορίσατε στην πιο crusty, musty, dusty Eurovision ever. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να πω δύο πράγματα, τα οποία πράγματα, αν βαριέστε να τα ακούσετε, προσπεράστε το, πηγαίνετε λίγο παρακάτω. Θέλω να πω λοιπόν ότι είμαι υπέρ σε οποιαδήποτε μορφής boycott θέλει ο καθένας να κάνει για τη Eurovision. Δεν θεωρώ ότι η λύση είναι να παρατήσουμε κάτι το οποίο έχουμε φτιάξει εμείς εξαιτίας αυτής της μίας χώρας. Θεωρώ ότι η λύση είναι να τους κάνουμε να νιώσουν τόσο μη ευπρόσδεκτοι που θα σηκωθούν να φύγουν. Βέβαια, αν το κάναμε αυτό, θα υπήρχε μετά η κλασική ταμπέλα του αντισημιτισμού, αλλά δεν πειράζει. Θα την έβαζαν μόνοι τους από μακριά. Γενικότερα, εγώ στα βίντεό μου σχολιάζω πράγματα με τα οποία διαφωνώ. 9 στα 10 βίντεό μου είναι με πράγματα με τα οποία διαφωνώ. Είτε είναι το Met Gala, είτε είναι ο Τραμπ, είτε είναι ο Μπέζος, είτε είναι ο Μπέος, είτε είναι η ρωσική Eurovision. Άρα και σε αυτό το βίντεο θα κάνω το ίδιο. Θα διαφωνήσω, θα κράξω, βασικά θα πίνω και θα κρίνω τις 34 χώρες που απέμειναν στη φετινή Eurovision. Γιατί 34 είναι για εμένα. Για αρχή, οι παρουσιαστές της φετινής Eurovision είναι ο Τόνις Σφίνος και η απόγονος της οικογένειας Σβαρόφσκι. Αυτή η εκατομμυριούχος κυρία που δεν καταλαβαίνω γιατί με τόσα λεφτά έπρεπε να βάλει αυτά τα ρούχα. Ποιος έντυσε, κοπέλα μου? Τι έχει να πει η οικογένειά σου ολόκληρη, μία από τις πλουσιότερες οικογένειες της Αυστρίας, για αυτές τις εμφανίσεις? Τέλος πάντων, πάμε στο ζουμί, γιατί είναι πολλές οι χώρες. Θα ξεκινήσουμε με την Τσίπρον μας. Κόρη μου. Η Αντιγόνη είναι πραγματικά η Ελευθερία Ελευθερίου αν δεν ήταν στο Key Asylum. Αυτή είναι η πραγματική Αφροδίτη. Κούκλα μου, κορίτσι μου. Σύμφωνα με πληροφορίες μου, μόνο δικές μου, δεν τις έχει κανένας άλλος, έπεσε το ρεύμα στη μισή Βιέννη εξαιτίας των φωτών που είχε διαλέξει η Αντιγόνη. Λάμπει όμως, άξιζαν. Δεν πειράζει, η μισή πόλη ας μείνει χωρίς ρεύμα. Η Αντιγόνη μας, το κορίτσι μας, είχε μεγάλη καριέρα στην Αγγλία, στην οποία είχε πάει στο Love Island, το βρετανικό. This is so surreal. What's her name again? Antigone. Antigone. In Greek it's Antigone. Antonika. Δεν φασώθηκε με κανέναν τη μία εβδομάδα που ήταν εκεί και τη διώξανε. Yeah, someone who can just like bounce off me. Yeah, and I like a guy who's like quite like secure in himself. Αν δεν είναι αυτό queen behavior, τότε ποιο είναι, πείτε μου? If he says to me that this date went really well with this Antonika. Antigone. Εναλλακτικός τίτλος για την εμφάνιση της Αντιγόνης Antonika. θα μπορούσε να είναι το «Ανέβασε το τραπέζι μου, κούκλα μου γλυκιά, χόρεψε και σπάστα όλα τούτη τη βραδιά». Αμάν, για βρούμ. You are more. Ναι. You are more. Ναι. You are more. Ναι. Μύρισε ψάρι, παιδιά. Και το λέω με την καλύτερη πιθανή έννοια. Φύς. Γυναίκα. Γυναίκα. Είναι γυναίκα. Μη βγαίνεις βαρύ, μαγκάς. Τύπου πάταμε Ελένη Φουρέιρα. Γυναίκα. Δεν καταλαβαίνω γιατί έχει πιάτα και δεν τα σπάει. Αν έχεις ένα τραπέζι και πάνω έχει πιάτα και δεν τα σπάς πάνω στο γλέντι, τότε γιατί τα έχει? Μήπως θα παραγγείλουν κάποιο φαΐ από τη μαμά της Αντιγόνης που είναι πασίγνωστη σεφ στην Αγγλία? Μια σεφταλιά παρακαλώ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Τι? Τι? Λέτε ότι φάλτσαρε η Αντιγόνη? Λέτε ότι δεν έχει καλή φωνή η Αντιγόνη? I'm dancing on the table, baby. Shake my hips to tip the daddy. They want you. Όποιος λέει τέτοιες κοβέντες να βγάλει το ζηλικούρτιν. Τέλος. Α, ήρθε σε φταλιά μου. Πάμε στον επόμενο. Ιταλία. Δεν θα μπορούσε να λέει και το όμως ποια λογική του Αντώνη Ρέμου. Να είναι καλά ο θείος, αλλά έχει κάνει τόσο botox που νομίζω γυαλίζει μέχρι το διάστημα.
Αν έχετε θέμα με τα φώτα που σας τα κατανάλωσε όλο το ρεύμα η Αντιγόνη, φωνάξτε τον κύριο Σαλ. Θα φωτίσει τα πάντα. Κάνει αντανάκλαση, καλέ το κούτελο. Κύριε Σαλ μου, θύε μου. Θα μπορούσε να είναι θείος μου. Δεν είναι, λες και είναι ένας από τους βασικούς γιατρούς του Niptak, έτοιμος να μας κάνει ένα facelift. Βόμβα, ο κύριος Σαλ. Yeah, fire. Ωραίο το γαμήλιο γλέντι σας από πίσω, αλλά η φουστανέλα με τα ιταλικά χρώματα... Τι κιτς πράγματα είναι αυτά. Και την άπλωσαν πίσω τη φουστανέλα, λες και είναι το σεντόνι της νύφης που παντρεύτηκε πριν από λίγο στην πρώτη της νύχτα γάμου. Πάντως, παιδιά, με το θείο μου έχουμε πολλά κοινά. Μισούμε και δύο την κέτσαπ. Ketchup invece che con la salsa di pomodoro. No ketchup. Βέλγιο. Είναι ένα τραγούδι που θα μπορούσα να το ακούσω στο Noise. Έχετε ξαναδεί Λευκό Αγκούρι? Αν όχι, δείτε το. Yes, girl. Give us nothing. Πραγματικά τίποτα. Όλο το τραγούδι, στίχο προς στίχο, τον είπε απ' τη μύτη, παιδιά. Είναι λες και η κοπέλα δεν έχει διάφραγμα. Dancing on the ice. Μη. Κοπέλα μου, διάφραγμα. Κλάρε, κορίτσι μου. Παιδιά, μήπως η κοπέλα δεν μπορεί να χορέψει επειδή έσπασε το πόδι της? Και για να το κρύψει, έβαλε στο ένα πόδι μπότα, στο σπασμένο, και στο άλλο έχει το τακούνι κανονικά. Δεν εξηγείται αλλιώς. Η Ντούλα Πιπ. Επόμενη είναι η Γαλλία, η οποία έστειλε ένα μικρό και ανήλικο κορίτσι. Αν χάθηκε, κρίμα, δείξτε του την έξοδο και πείτε του πού είναι η παιδική Eurovision, γιατί εδώ δεν είναι. Σε κοιτάζω. Σε κοιτάζω. Και σου λέω, πάρε το δρόμο όλο ευθεία και πήγαινε στην παιδική Eurovision. Είσαι 17 ετών. Κατά τα άλλα, λέγανε ότι η Μαρίνα είχε πάθει Ροζαλία. Εδώ που έχει αντιγράψει όλο το Μπεργκέιν της Ροζαλία, δεν λένε τίποτα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σε 2 μήνες που έχει βγει το τραγούδι, πρόλαβε και το αντέγραψε και το έστειλε στη Eurovision η άλλη. Σουηδία. Σουηδία δεν ξέρω αν λέει τατάρο, αυτή η κοπέλα, η Φελίσια. Δεν ξέρω τι γνώσεις έχει για το μέλλον. Αλλά προέβλεψε το χανταϊό. Γι' αυτό και η μάσκα. Πολύ επιθετική βέβαια. Κάποια στιγμή βγήκε ολόκληρη από την οθόνη και τρόμαξα. Νόμιζα ότι θα μας φάει αν δεν την ψηφίσουμε. Θα κουπλέει να αντιγραφεί από κασκάντα. Cause every time we touch I get this feeling. Λίγη παρθενογένεση δεν υπάρχει σε αυτή τη Eurovision. Είπαμε, κράστη, μάστη, ντάστη. Αλλά και αντιγραφή. Μαυροβούνιο. Μια πολύ γλυκιά κοπέλα που μοιάζει με την Ιουλία Καλιμάνη. Μακάρι να έλεγε ένα τραγούδι της Ιουλίας Καλιμάνη. Αλλά η ίδια αποφάσισε να φιλήσει ένα τράγο. Δηλαδή πώς να ταυτιστώ με αυτό το στίχο. Πού να βρω ένα τράγο να τον φιλήσω, γι' αυτό δεν πέρασε. Η Κροατία. Ξεκίνησε με ένα jump scare μιας δαιμονισμένης κυρίας. Η σατανιστική τελετή τους όμως δεν σταματάει εκεί. Δείτε μετά, οι άλλοι, οι έξω από εδώ, πώς αιωρείται. Αιωρείτο.
η Κροατία. Εωρείτο. Αλλά αντικειμενικά, καλύτερα να της βάζανε 2 σκοινιά να την κρεμάσουν από πάνω. Με αυτό το κοντάρι που έχει, είναι σαν performer του δρόμου. Από αυτούς που κάνουν ότι αιωρούνται. Εωρείτο η Κροατία. Αν είναι έτσι, κοπέλες μου, πηγαίνετε στην Ερμό με το καπελάκι σας, να περάσουμε όλοι ένας-ένας, να σας δώσουμε κάτι. Ή πάτε στη Eurovision. Τι είναι αυτό το πράγμα? Ανδρομέδα. Αγαπάνε πολύ το διάστημα. Τις περιμένει ο σατανάς στην Ανδρομέδα. Μήπως η κόλαση είναι στην Ανδρομέδα? Πάντως σίγουρα, ασχέτως σατανά, είναι ομοφοβικά αυτά τα κορίτσια. Όλο τη λέξη αποπεί, την απαγορευμένη λέγανε. Πάμε στην Πορτογαλία. Όχι κυριολεκτικά, στο τραγούδι της. Στο οποίο, εάν υποφέρετε από αϊπνίες, μπορεί να σας βοηθήσει να τις ξεπεράσετε. Η οπτική είναι στη μέση της σκηνής γιατί. Διαφήμιση του ΟΤΕ. Δεν είναι λίγο σαν επικίδιο τραγούδι? Βέβαια, αν μου το βάζανε αυτό το τραγούδι στη δικιά μου κηδεία, θα ξύπναγα και θα τους έλεγα κάψτε με τελικά. Το μετάνιωσα. Δεν θέλω κηδεία. Πάντως τα αγόρια μπορεί να μην τα πήγανε καλά, αλλά διαφήμισαν όλη την ανδρική κολεξιόν του Μάγκο. Όλοι τη φορέσανε, ένας προς ένα. Ντυμένος από Μάγκο. Δεν αφήσανε ρούχο για ρούχο. Και πάμε στη Βουλγαρία. Ντάρα μου. Συγγνώμη για αυτή τη χυδαία λέξη, αλλά δείτε την. Αυτό το τραγούδι, παιδιά, το έχει γράψει ο Δημήτρης Κοντόπουλος. Και με έκανε να αναρωτιέμαι πώς ο άνθρωπος που έχει γράψει το «Είναι στιγμές» έγραψε ένα τέτοιο καυλοτράγουδο, το Μπαγκαράγκα. Μπαγκαράγκα. Δεν ήξερα ότι ο κύριος Κοντόπουλος είναι τόσο πουσέι. Πουσέι! Μπράβο κύριε Κοντόπουλε, κλόκι. Μύρισε ψάρι. Πουσιάνα, παιδιά, πουσιάνα. Η κοπέλα όμως έφερε όλο της στο σπίτι. Και έκανε τη μετακόμιση. Γύρναγε το σπίτι γύρω-γύρω. Δεν ήξερα ότι είχε εταιρεία η Ντάρα με μετακομίσεις. Θα την προτιμήσω γιατί μπορεί να χρειαστεί σύντομα πάλι. Χτύπα ξύλο. Βέβαια, έχω μια απορία. Τι σημαίνει μπαγκαράγκα? What does bangaranga mean? Hello, how are you? Έλα, φιλάκι. Για απορίες και επαναστάσεις μιλάει σε αυτό το τραγούδι. Σε περιμένουμε στα Εξάρχεια, κοριτσάρα μου. Επόμενη είναι η Ελβετία. Ή αλλιώς η Κλαβδία αν ήταν queer. Και πάμε τώρα στην Ελλάδα μας, παιδιά. Στη χώρα μας. Αν δεν το γνωρίζετε, είμαστε από την Ελλάδα. Δυστυχώς ή ευτυχώς, αυτό μας ήρθε τώρα. Φάτε το. Το φέρτο, παιδιά, αν το δεις επιστημονικά, είναι ο στόχος είναι τα λεφτά. Απλά με μεγαλύτερη ουσία από την τζούλια. Ιδανικά, θα ήθελα να δούμε άλλες 33 φορές τον Ακύλα σε αυτό το βίντεο. Δεν θέλω να δω κανέναν άλλον. Είμαι αρκετά χαρούμενος που επιτέλους η Ελλάδα έστειλε τον πρώτο ανοιχτά queer καλλιτέχνη. Γιατί και άλλοι ήταν queer, απλά δεν το είχαν πει, άρα δεν θα επεκταθούμε. Και μπράβο σου, Ακύλα μου, αγόρι μου, σ' αγαπώ. Όλη η εμφάνιση του Ακύλα είναι πάνω κάτω τα όνειρά μου όταν παίρνω μελατονίνη. Βέβαια τα δικά μου όνειρα καταλήγουν σε εφιάλτη. Του Ακύλα είναι ωραίο όνειρο. Βέβαια καλά όλα, αλλά ο Ακύλας είναι ο αντίχριστος. Βλέποντας αυτή τη σκηνή, μας ήρθε στο μυαλό ο προφητικός στίχος ενός τραγουδιού που λέει «Θεέ μου, πως φτάσαμε ως εδώ, στα σύνορα του έξω από εδώ». Και αναρωτιέσαι, τι έφτεξε και καταντήσαμε έτσι, γιατί τόση αμαρτία, γιατί φύγαμε από το Χριστό είναι η απάντηση. Και έφυγε η χάρις του Αγίου Πνεύματος. Καλή μετάνοια
και καλή επιστροφή να έχουμε. Χριστός Ανέστη. Και επειδή, παιδιά, εγώ πιστεύω ό,τι βλέπω στο TikTok, πιστεύω και αυτό. Ο Ακύλας είναι ο Αντίχριστος. Και θέλω να πω επίσης ότι δεν υπάρχει κάτι μεγαλύτερο από το μίσος των καλών χριστιανών. Και ο κόσμος δεν πάει καλά. Ας επανέλθουμε στον Ακύλα. Συγγνώμη για τη μικρή διακοπή. Real estate. Sashimi tuna. If you want bugatsa, muzaka, souvlaki, beautiful sunny beach, vote for Greece, please. Πάμε όμως τώρα στη Γεωργία. Τι έχεις να μας πεις? Έχεις να μας πεις κάτι άλλο? Απολύτως τίποτα, κατάλαβα. Πίσω στην παιδική Eurovision από την οποία ήρθατε. Γιατί αν δεν το ξέρετε, παιδιά, αυτοί οι τρεις είχαν πάει στην παιδική Eurovision όταν ήταν μικρούλιδες, τόσοι δα. Τώρα έγιναν τόσοι, δεν μεγάλωσαν πάρα πολύ. Και είχαν κερδίσει. Και ήλπιζαν ότι και φέτος θα τα πάνε καλά. Ήλπιζαν. Κάποια στιγμή έκαναν και Victoria's Secret πασαρέλα, σαν να είναι στο σαλόνι τους με τους γονείς τους και να τους δείχνουν τι μάθανε. Τρομερά, παιδιά. Οι δύο κοπέλες άφωνες. Πήραν στο λαιμό τους το παλικαράκι. Αλλά θέλω να παραδεχτώ κάτι. Είναι Ιλουμινάτι. Αν ήτανε θα είχανε περάσει. Άρα άκερο. Πάμε τώρα στη Φιλανδία. Τη μεγάλη αντίπαλο του Ακύλα. Πείτε, αγορίνα μου, πάτα μια νότα. Για να πούμε ότι του Πούστη μας κέρδισε ένα άξιο τραγούδι. Ή τραγούδα έστω χωρίς μπλούζα. Δεν γνώριζα, παιδιά, ότι η Φινλανδία έχει τόσο ήλιο. Κατράμοι έχουν γίνει και δύο. Ο Πίτε οριακά έχει αλλάξει εθνικότητα από το Πολυσολάριουμ. Έχει αρχίσει και γίνεται cultural appropriation, αγορίνα μου. Η Λίντα, η κυρία με το βιολί της που το παίζει, δεν μοιάζει με τη Μαρία Μπακοδήμου? Αν δεν ξέρετε το δράμα πίσω από αυτό το βιολί που παίζει αυτή η κυρία λέμε τώρα. Θεωρητικά απαγορεύονται τα όργανα, τα μουσικά εννοώ. Φέτος πήρε ειδική άδεια η Φιλανδία. Αν και άλλες χώρες ζητήσαν να παίξουν τα όργανά τους, δεν τους άφησαν. Αφήσανε μόνο τη Μαρία Μπακοδήμου να παίξει το βιολί της. Γιατί Μαρία Μπακοδήμου να παίξει εσύ live το βιολί σου και όχι η Ελβετία και το Λουξεμβούργο? Τι παράγκα είναι αυτή η BU? Τι πλεκτάνιστη είναι εναντίον του αγοριού μας, του Ακύλα. Μένει Ευρωπαίοι, μας μισείτε από τότε που σας πήραμε τα λεφτά σας, επειδή είχαμε μια μικρούλα οικονομική κρίση. Μένει Ευρωπαίοι. Ευρωπαίοι! Πέι είστε! Είστε πέι! Η Κατερίνα Ζαρίφη πήγε να πάρει μια συνέντευξη από τη Φιλανδή Μαρία Μπακοδήμου και όταν έμαθε ότι είναι από την Ελλάδα, ξύνησε τη μούρη της. Ποια? Η Φιλανδή Μαρία Μπακοδήμου ξύνησε τη μούρη της στον ελληνισμό μας, παιδιά. Άσε μας, κυράτσα μου, που να πέσεις κάτω εκεί που τρέχεις και να σου σπάσει το βιολί, μωρή. Συγγνώμη, αλλά θα κάνω βουντού. Κοίτα η άλλη. Κάνει slut drop παίζοντας βιολί για να πάρει καμιά ψήφο. Πάμε στο Αζερμπαϊτζάν. Δεν ξέρω γιατί καν πάμε εκεί. Αυτή η κοπέλα ονομάζεται Τζίβα. Ας μην έχει ούτε μία στα μαλλιά της. Εγώ βέβαια θα της πρότεινα να κάνει μία Τζίβα. Να, μπας και ακούγεται λίγο παραπάνω αυτό το απέσιο τραγούδι. Το επίθετό της θέλετε να μάθετε όμως? Χεσίμοβα. Και αυτό το όνομα και αυτό το επίθετο στο συνδυασμό δεν θα άξιζε ένα βαθμό αυτή η κυρία, ρε παιδιά. Κρίμα που πάτωσε. Go! Προφητικός στίχος. Έφυγε. Γύρισε πίσω στον Μπακού. Εκεί να μείνεις, Τζίβα. Να μου. Κυρία Τζίβα,
Να, άπλωσε τα ρούχα της πάνω στη σκηνή. Δεν πρόλαβε να κάνει μια μπουγάδα πριν. Αναγκάστηκε να τα απλώσει στη Βιέννη. Στενοχωρήθηκε με το κόψιμό της η Χεσίμοβα. Συγγνώμη για ό,τι είπα. Έχει σε μαύρο δάκρυ. Κόκκινο βασικά. Θα κλαις αίμα! Αίμα θα κλαις αύριο! Έτρεχε αίμα από τα μάτια της, από τη στενοχώρια, παιδιά. Θα κλαις αίμα, όχι νερό! Βέβαια, τραγούδι που μιλάει για χωρισμό και λέει Go, I don't need you anymore, go! Και δεν έπεσε ούτε λίγο στα γόνατα, σαν την Ανούλα τη Βύση, παιδιά. Δεν το έχει η κυρία Χεσίμοβα. Συγγνώμη, παιδιά, έχω τόσο χαμηλό επίπεδο που γελάω με το επίθετό της. Go! Γιατί είσαι ακόμα εδώ? Τέλος πάντων, πάμε στη γειτόνισά μας στην Αλβανία. Για αρχή, μας αντιγράφει. Γιατί έχει μάνα κι αυτός? Γιατί δεν είναι όρφανος? Βέβαια είναι πολύ στενοχωρημένος. Πέθανε κάποιος μήπως? Πέθανε η μαμά του και είμαι μαλάκας που κοροϊδεύω? Συγγνώμη. Τεντούα. We love Albania. Αλλά μας αντέγραψε μέχρι και στο γυαλί, μαλάκα. Εντάξει. Είπαμε γείτονες, αγαπιόμαστε, αγαπάμε Αλβανία, ζήτω τα τύρανα, ζήτω οι Αλβανοί εραστές, αλλά μέχρι εκεί, γιατί μας αντιγράφετε τόσο πολύ ρε παιδιά? Έβγαλε μάνα, ενώ έχουμε και εμείς μάνα, έβαλε γυαλιά, ενώ έχουμε και εμείς γυαλιά. Όλες τις πρωτοτυπίες μας πήρε. Πάμε στο Λουξεμβούργο, που πραγματικά δεν αντέγραψε κανέναν, μόνο ολόκληρο το τραγούδι από την Μπέρντι. Παλιά τις αντιγραφές τις κόβανε. Η μάνα Φύση ήξερε ότι θα κοπείς κιόλας, κορίτσι μου, αλλά δεν στο είπε. Δεν ήθελε να σε στενοχωρήσει. Αλλά πραγματικά είναι σαν κοριτσάκι σε ταινία της Disney, στη σκηνή που η κακή μάγισσα έχει κάψει όλο το δάσος και αυτή τραγουδάει για να τον αναζωογονήσει. Με τραγούδι αντιγραφή, αλλά τραγουδάει στην μητέρα Φύση. Όλοι μαζί μπορούμε, με τον Sky. Να γίνει το anthem τους, για όταν φυτεύουνε δέντρα. Πάμε στην Νορβηγία. Ένα πολύ γλυκό τραγούδι αφιερωμένο στη γιαγιά του. Δεν είναι σαν αντιγραφή του Νταμιάνο για τα βραβεία του Μάντα από κάποιον. Τέλος πάντων, πάμε στην Αυστρία. Ένα από τα φαβορί για την τελευταία θέση. Έβαλαν τις μάσκες από το Squid Games. Δεν ξέρω τι αντιγραφής έχει γίνει φέτος, παιδιά. Δεν υπάρχει παρθενογένεση. Την άφησαν όλοι επάνω στη φουστανέλα της Ιταλίας την παρθενογένεση. Τέλος πάντων. Επόμενη, η Εστονία. Too epic to qualify. Κρίμα, κορίτσια. Αλλά σε λάθος δεκαετία ξύπνησαν τα κορίτσια μας. Το Karate Kid. Κυρία μου, προσέξτε με τις κλωτσιές σας. Εν τω μεταξύ έγινε ένα σκηνοθετικό λάθος, παιδιά. Και έδειξαν αντί για τις κοπέλες κάποια στιγμή τα σκαλιά. Προτείνουν να κάνουν ένσταση στην EBU, γιατί έτσι καταστράφηκε μια φοβερή συμμετοχή που αλλιώς τα πέρναγε. Πάμε στη Λετονία. Αυτή η κοπέλα το ζει στα άκρα. Μην βλέπετε ότι έχει ένα ήρεμο τραγούδι. Χορεύει, παιδιά, ανάμεσα σε γυαλιά. Αληθινότατα και ρεαλιστικότατα γυαλιά, παιδιά. Κορίτσι μου, πρόσεχε, θα κοπείς. Συστά της πέρασε, παιδιά, αυτό το ψεύτικο γυαλί, το είδατε? Είναι, λες και τα γραφικά της, τα έφτιαξε παλιότερη συμμετοχή της Πολωνίας. Πραγματικά, εάν κάνω λίγο zoom, νιώθω ότι θα δω το green screen, ότι δεν το κόψανε καν, ότι είναι τόσο κακή ποιότητα. Πάμε στην Αυστραλία. Η οποία μπορεί να στέλνει και την πιο διάσημη τραγουδίστρια φέτος, η Delta Goodrem. Όλη η εμφάνιση είναι λες και πήγε μία τραγουδίστρια και τραγούδισε ένα βράδυ στο X Factor.
Μύρισε Zeros. Επίσης μου κάνει λίγο trigger γιατί έχει ίδιο όνομα με τον δικό μας τον Delta. Και θυμάμαι αυτά που έλεγα σε ένα προηγούμενο βίντεο. Αλλά μετά έρχονται και τα γάλατα, τα Delta στο μυαλό μου και κάπως το ηρεμώ μέσα μου, αυτά τα αρνητικά συναισθήματα. Κύριε Delta μου, παίζετε ψεύτικα το πιάνο σας. Και μετά το καβαλάει και πηγαίνει στα αστέρια. Μάλλον επειδή το τραγούδι της μιλάει για την έκλειψη του φεγγαριού, δεν ξέρω, είναι πολύ μέτα. Μου θύμισε τη Μαρία Έλενα Κυριακού, απλά με καλύτερη φωνή. Πάμε τώρα στη Γερμανία. Ή αλλιώς στο Φουέγκο απ' τα Τέμου. Τη λατρεύω, είναι gay icon έτσι όπως την βλέπω. Αλλά του τραγουδιού βάλ του fire, fire, fire και άστο να καεί, κορίτσι μου. Fire. Μαύρα. Πάμε στη Λιθουανία. Είναι σαν πόμολο. Sorry. Επίσης από τι είδα και τους 4-5 μήνες που είναι όλα τα pre-parties και αυτά για τη Eurovision, πήγαινε ασημένιος. Παιδιά, θεωρώ ότι από κάτω είναι γεμάτο σπηριά. Θα έχει βγάλει σπηριά από όλη αυτή τη βαφή τόσο καιρό. Επίσης, το επίθετο της κυρίας από το Αζερμπαϊτζάν, Χεσίμοβα, θα βγάζει γκλίτερ όταν θα το κάνει. Ρε φάλτσε! Σαν κατσίκα ακουγόταν στο τέλος. Πάμε στο Σαν Μαρίνο. Δεν θα είναι Μαρίνο, θα είναι Σαν Μαρίνο. Σε αυτή τη συμμετοχή βλέπουμε παιδιά της ΕΝΗΤ. Μία εκατομμυριούχο, η οποία συνέχεια πληρώνει για να πηγαίνει Eurovision. Και τον Boy George, τον πασίγνωστο τραγουδιστή από τα 80s, 70s, δεν ξέρω, δεν ζούσα. Ή αλλιώς τον αγαπημένο μας φυλακόβιο της φετινής Eurovision. Αν δεν το ξέρετε, ο Boy George πήγε μια φυλακή επειδή έδεσε ένα ζιγκολό στον τοίχο του σπιτιού του και τον είχε χωρίς νερό και χωρίς φαΐ. Και του έκανε μήνυση και μπήκε φυλακή. Αυτόν τον άνθρωπο είδαμε στη σκηνή. Για λίγο νόμιζα ότι βλέπω το Λάκη Γαδαλά, αλλά ήταν ο Boy George. Πόσα κοινά, παιδιά, και οι δύο έχουν κάνει φυλακή. Δεν είναι τυχαία η ομοιότητα. Είναι σαν τραγούδι που θα έλεγε ο Ρουπόλ. Ανά και ο Ρουπόλ. Συγγνώμη κυρία Σενίτ μου, άστε καλά, εσείς και τα λεφτά σας. Αλλά πραγματικά, τον Boy George τον κουβάλισαν στη σκηνή, λες και ήταν σε χημική τουαλέτα με ροδάκια. Και τον έσαιρναν, ρε μαλάκα. Ούτε να περπατήσει δεν ήθελε. Είπε δύο φράσεις. Δύο φράσεις είπε. Και ποιος ξέρει πόσα λεφτά θα τον πλήρωσε οι άλλοι. Τέλος πάντων. Πάμε στην Αγγλία. Η οποία με έκανε να αναρωτιέμαι, αντί για τις 5 απώλειες που είχαμε από χώρες, δεν μπορούσε να φύγει η Αγγλία, ρε μαλάκα. Γιατί μιλάει γερμανικά? Πώς νιώθει ο βρετανικός λαός που ακούει γερμανικά στην δικιά του συμμετοχή? Βρετανικός λαός, τέλος πάντων. Αυτοί οι 5 άνθρωποι που βλέπουν Eurovision στην Αγγλία. Πώς νιώθουν που η χώρα τους μιλάει γερμανικά? Να δείτε, παιδιά, ότι το έκανε για να μην βγει τελευταίος με 0 βαθμούς. Σκέφτηκε, θα πω μερικά γερμανικά. Η Γερμανία δεν θα μου δώσει ένα βαθμό? Δεν θα σωθώ από την τελευταία θέση? Δύσκολο. Αυτός ο κύριος, παιδιά, όταν ήταν μικρός, είχε όνειρο να γίνει κομπιούτερ. Γι' αυτό και τα έφερε τα κομπιούτερ επάνω στη σκηνή της Eurovision. Τι να του πω, αγορίνα μου, στο καλό πήγαινε να γίνεις hacker, ακόμα προλαβαίνεις. Γιατί τραγούδι δεν βασανίζει τα αυτάκια μας. Πάμε στη Δανία.
Ή αλλιώς στο μεγαλύτερο ζιονιστή μετά από το Ισραήλ. Αυτός ο κύριος 1-2 μήνες πριν τη Eurovision πόσταρε story που είχε αυτοκολλητάκια πάνω σε ένα λάπτοπ που έλεγαν πόσο μεγάλο και δυνατό είναι το Is Not Real, πόσο κακή είναι η Παλαιστίνη. Και έτρεξε να το σβήσει και να πει ότι «Α, ήταν μιας φίλης μου, Παναγία μου, δεν το είχα δει καν». Εγώ αυτό το λέω πεολυχία για να πάρεις το 12 από τη χώρα κάτω εκεί. Τέλος πάντων. Τρομερό θέαμα για Τετάρτη στο Escape, κορίτσια. Δεν καταλαβαίνω γιατί όταν είχε κάνει αυτά τα ομοφιλοφιλικά όργια μέσα σε ένα κλουβί ο Όλι Αλεξάνδερ, πώς λεγόταν εκείνο και το αγόρι το βρετανικό, το είχαν κατακράξει. Και έβριζαν τη woke agenda και εδώ δεν τη βρίζουμε και την αποδεχόμαστε. Σκούπα σε όλη τη Eurovision. Πού είναι η Αφροδίτη Λατινοπούλου όταν τη χρειάζεσαι? Αυτά τα 3 μιλισεκόντ που μπορεί να χρειαστεί κάποιος την Αφροδίτη Λατινοπούλου. Πίσω στο κλουβί με τις τρελές, αγόρινα μου, που θα απειλήσεις εσύ. Εσύ θα απειλήσεις τον Ακύλα. Εσύ. Πάμε στη Σερβία. Ή αλλιώς στους Λόρντι χωρίς μάσκες. Δεν φωνάζουμε. Δεν φωνάζουνε. Δεν φωνάζουμε. Άντε να έρθει ο πατέρας του Σατανάς να τον πάρει. Πάμε στην Ουκρανία. Μια πολύ γλυκιά κοπέλα, η οποία, δεν ξέρω, κάνει τη σταχτοπούτα. Καθάριζε το τζάκι, λαϊρώθηκαν τα χεράκια της με στάχτη και μετά της έτρεξε ένα δάκρυ, το σκούπισε και έμεινε και στο ένα μάτι στάχτη. Πάμε στη Μάλτα. Και Μπέλα. Αλλά το μαλλί Τρίφωνα Σαμαράς δεν μου άρεσε, δεν εγκρίνω. Europe, let's come together. Europe, Papa, Europe, Papa. Με πιέσε ήλιγκος. Σε παρακαλώ σταμάτα. Σταμάτα ό,τι κάνεις, Μαλτέζε, γιατί τα έχω δει όλα. Έχω δει ότι έχεις πάρει τη μισή Ευρώπη και έχεις αγοράσει διαφημίσεις πάνω σε λεωφορεία μέχρι και στην Κύπρο. Έχω δει ότι έχεις πάει σε Έλληνες influencer και έχεις ζητήσει χορηγικό ψηφίστε Μάλτα. Μαζέψου! Νομπέλα, νομπέλα. Πάμε στην Αρμενία. Βασικά, εγώ δεν πάω στην Αρμενία, γιατί αυτός είναι ο fake Ακύλας. Μας αντιγράφουνε κι αυτοί. Είναι fake Ακύλας, αλλά ας πούμε ο Ακύλας είναι Louis Vuitton και αυτός είναι Louis Vuitton από την Αγία Βαρβάρα. Δεν υφίσταται καν η σύγκριση. Άσε που είναι και πέφτουλας. Την έπεσε στο κορίτσι μας την Αντιγόνη και στις χορεύτριές της. Και είναι παντρεμένος με 2 παιδιά. Θα μου πεις είναι ο πρώτος, όχι βέβαια. Αλλά εκτός από το ότι είναι μύχος, κάνει και κακό στο περιβάλλον, παιδιά. Έχει σκοτώσει πόσα δέντρα. Δείτε πόσα post-it φοράει. Είναι δυνατόν? Και τι γράφουν αυτά τα post-it? Θυμήσου να πάρεις πατάτες. Μου θύμισε λίγο Σίλια Καψής. Δηλαδή έδινε 150% της ενέργειας. Και θα πρέπει να το κατεβάσει λίγο κι αυτός. Ας πάρει το ασανσέρ που τον κατέβασε στη σκηνή, να κατέβει άλλους 2 ορόφους πιο κάτω, στο νεκροτομείο. Μπας και πέσει λίγο αυτή η ενέργεια υπερητή. Αλλά παιδιά, μετά από αυτό τον περιμένει μία χορηγία με το Red Bull. Καταλαβαίνω ότι έχετε ακούσει και έχετε δει μέχρι στιγμής πάρα πολύ τρασίλα, εκτός από τον Ακύλα μας, και θέλετε λίγο να ηρεμήσετε. Γι' αυτό θα σας διαβάσω λίγη ποίηση. Viva Moldova. Aloha. Addio. Vida loca. Soroka Europa. Palma de Mallorca. Saluti a tutti. Moldova is on duty. Αν δεν καταλάβατε ποια χώρα απήγγειλα, παιδιά, είναι η Μολδαβία. Στίχη ολονόημα. Κάποιοι στίχοι που με συγκίνησαν και νιώθω πιο ευάλωτος από ποτέ, αλλά θα το ξεπεράσω, θα συνεχίσουμε, μισό λεπτό.
Είναι πραγματικά λες και ζήτησαν από το ChatGPT να τους πει 10 λέξεις πιασάρικες από όλη την Ευρώπη για να φτιάξουν ένα τραγούδι. Ο τραγουδιστής είναι ένα γλυκάκι, είναι σαν 7 χρονών. Αλλά αυτό το κοτσάκι μου δημιουργεί μια ανακατοσούρα, δηλαδή θα μπορούσε και να λείπει. Αυτό το τραγούδι θα μπορούσε να είναι προεκλογικό σποτ για τις επόμενες μολδαβικές εκλογές. Μαζί του είναι και 2 τραγουδίστριες. Η μία είναι η Αλιώνα, η οποία σε κάποια στιγμή στο τραγούδι πηγαίνει κάπου ψηλά με ένα γιγαντιαίο κόκκινο φόρεμα και γίνεται το επίκεντρο. Αλλά τι ήταν αυτό, παιδιά? Αυτό ήταν reference από την εμφάνιση του 2013 που είχε πάει η Αλιώνα και είχε εκπροσωπήσει μόνη της στη Μολδαβία. Και ήταν έτσι ένα κλείσιμο ματιού στην παλιά της εμφάνιση. Βέβαια, αν δεν είσαι gay Eurofan, νομίζεις ότι η κοπέλα αποτρελάθηκε, ανέβηκε σε ένα ψηλό λόφο και άρχισε να γκαρίζει μόνη της. Γιατί αντικειμενικά ποιος νορμάλ άνθρωπος θυμάται τι είχε στείλει η Μολδαβία το 2013. Δεν με θεωρώ νορμάλ. Πάμε στη Ρουμανία. Να σε πνίξω. Πάτε καλά, κυρία μου. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, μαζευτείτε. Εσείς και τα σεξουαλικά φετίχ σας. Γιατί να σε πνίξω, δεσποινής? Πώς επιτρέπεται αυτή η υποκίνηση της βίας να μιλάει για πνίξιμο? Πώς το επέτρεψε αυτό η παράγκα της CBU? Πες τα στον κομμενό σου αυτά, κοπέλα μου, όχι σε εμάς. Παιδιά, εδώ βλέπουμε ένα νέπο baby. Ο πατέρας της ήταν ο γνωστός Καπετάν Έσκος. Γι' αυτό και αυτοί τη λένε Καπιτανέσκου. Πολύ γνωστός θαλασσοπόρος ο πατέρας της. Πάμε τώρα στην Πολωνία. Oh yes, we do, honey. Yes, honey, we do. I've heard you didn't like my song. Η ξαδέρφη της Beyoncé. Αλλά από το σόι του πατέρα της δεν της μιλάει. Γι' αυτό προσεύχεται και η κακομοίρα η Αλήσια. Μπας και της μιλήσει κάποια στιγμή η ξαδέρφη της η Beyoncé και κάνουν μαζί ένα τραγούδι. Τι να πω, πολύ περίεργη οικογένεια. Φοράει ζώνη αγνότητας, παιδιά, αλλά στο στήθος. Δεν ήξερα ότι είναι τόσο πουριτανή εκεί στην Πολωνία. Βέβαια αυτή η κοπέλα είναι είδωλο. And can you send a message for your fans in Israel? Είναι είδωλο. Natalia. Όχι μόνο σηκώθηκε και έφυγε. Have you heard the song Michelle by Noam Batan? I'm not sure if I listen to it. Natalia. Have you met him, the Israeli representative? No, I haven't. Natalia. Όταν τη ρώτησαν τι έχεις να πεις στους φαν στο Ισραήλ, έστειλε την εκπρόσωπό της και μετά έφυγε και η εκπρόσωπος, παιδιά. Can you send a message for your fans in Israel? Natalia. Can she send a message for her Israeli fans? Okay. The one who will manage. Natalia. 12 points, Alicia. Oh yes, we do, honey. Natalia. Ιδωλάρα, μαλάκα. Και τέλος είναι η Τσεχία με μια εμφάνιση. Το λέω εγώ εδώ πρώτος. Αντιγράφει τη Ζόζεφιν, παιδιά. Καθρεφτάκι μου. Δεν καταλαβαίνω τι έχουν πάθει όλοι με την Ελλάδα μας και την αντιγράφουν. Παρά την κράστη μας την Dusty Eurovision, εγώ θεωρώ ότι αυτό είναι το καλύτερο φετινό τραγούδι. Οπότε δεν έχω κάτι άλλο κακό να πω. Τα λέμε του χρόνου χωρίς. Φιλάκια πολλά. Bye. Natalia.